Ευχαριστώ. Αλλάζουμε θέση, Βετζέτα. Πρέπει να ξεκουραστείς λίγο. Θα τον αναλάβω εγώ. Δεν υπάρχουν περιθώρια λάθους. Το μέλλον της γης είναι στα χέρια μας. Πήγαινε να βρεις καταφύγιο. Δεν πρέπει να τραυματιστείς. Δεν σου λείπει το θάρρος, ο Γκόκου. Σε θαυμάζω. Ο Μπομπού είναι πολύ δυνατός για μένα. Όμως για σένα υπάρχει ελπίδα ακόμα. Να την εκμεταλλευτείς.